εσάς, Έλα ρε εργαλείο, έλα ρε εργαλείο. Έλα. Μπράβο ρε πλήρωμα, μπράβο ρε, μπράβο ρε. Μπράβο ρε. Μπράβο. Τερματίσαμε. Μπράβο ρε. Ούτε λάστιχο γιατί τίποτα δεν έμεινε. Εντάξει. Μπράβο. Μπράβο. Σ' αντέξανε ρε. Τι. Πώς έστριβες. Κλειούμπα ρε. Το τελευταίο 40 λεπτό γλιστρήσε πάρα πολύ. Ίσως έπρεπε να τα βάλουμε, αλλά δεν